προεσιακός βέβαια ο Δημήτρης. Μίτσο, άλλαξε λάστιχα και ετοιμάσου. Για να δούμε λοιπόν. Σπανογιάννης Μάρκος, Αυτυχείο. Πόσα άλογα έχεις κύριε Μάρκο? 350 μου λέει. Εγώ δεν το πιστεύω. Εσείς το πιστεύετε? Μας παραμυθιάζει έτσι. Τι θα πει στον κόσμο? Καλή επιτυχία σε όλους και το καλύτερο για τον κόσμο. Να είσαι καλά. Πάμε. Για να σε δούμε. Ο Μάρκος θα είναι η έκπληξη. Έτσι, έτσι. Ένα πολύ καλό και πολύ δυνατό αυτοκίνητο. Καλή προσπάθεια την χειροκροτούμε πάντα, να ξέρετε. Εσείς θα κρίνετε τον Μάρκο σήμερα, εσείς. Να δω τι κρίση έχετε. Μπράβο, καταπληκτικός. Καταπληκτικός, θα το λέμε, είναι καταπληκτικός. Πάμε, συνεχίσουμε, μην φύγει κανείς. Μπορεί να έχουμε 3 αυτοκίνητα, αλλά μετά θα έχουμε άλλα 23. Την τάπα του βάλαμε, την τάπα. Δεν φεύγετε. Αλλάζετε λάστιχα και έρχεστε. Έφταξε την τάπα του. Έπρεπε να σφίξει την Για να τάπα. δούμε. Νούμερο 29. Όχι, εδώ όταν το έκανε. Μπορεί έχει δοκιμαστικό, μπορεί να σταματήσει. BMW 30B3. Κομπρέσο της Γιάννης, πόσα άλογα έχεις? 2,86 ρόδες. 2,86 ρόδες. Στο μυαλό πόσα έχεις? Αρκετά παραπάνω. Το δήλωσε. Αρκετά παραπάνω. Για να τον δούμε λοιπόν. Πάμε.
Για να δούμε τον Μαρί, το Στέλιο από πτυχίο, τι θα κάνει. Ακόμα η βαθμολογία του, εκεί πάνω κάνει το λαθάκι, δεν μετράει. Πάμε Στέλιο, τώρα ξεκινάς. Δεν πήγες. Δεν πήγε και πολύ καλά, αυτό το βλέπετε κι εσείς. Τι να κάνουμε, προσπάθειες κάνω οδηγό, οι οδηγοί θέαμα δίνουνε. Σε λίγο να δείτε τι θα γίνει. Πρώτη φορά τρέχει μου λένε. Μπαίνει μια ωραία BMW με το νούμερο 30, πτυχίο. Ο Νεαμονίδης ο Λεωνίδας, BMW 3E46, 3.200. Για να δούμε, θα μας πει αλήθεια πόσα κυβικά έχεις Λεωνίδα. Για την αλήθεια που είπατε εσείς, 3.200 είναι. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι ελπίζω κάποτε και στοιχείο να μπορέσουμε να κάνουμε λίγο τους αγώνες, γιατί έχουμε μείνει λίγο πίσω παρόλο τα πολλά αυτοκίνητα που έχουμε. Να είστε καλά, Βαρεζόνη, πιστεύω του χρόνου να βρεθούμε και στην όμορφη Χίο. Θα κάνουμε και εμείς προσπάθειες από την Αθήνα να πάρουμε την άδεια. Πάμε να σε δούμε λοιπόν, καλό αγώνα. Πολύ ωραίο αυτοκίνητο και πάρα πολύ δυνατό. Ίσως το πιο δυνατό του αγώνα, για να δούμε. Ξεκινάει το δεύτερο γύρο αναγνώρισης.
Τριανταφύλου, Καζάκος και Λιμπέρης. Η πρώτη τριάδα να ετοιμάζεται γρήγορα. Κατέβα κάτω Χρήστο. Κύριε Γιάννη. Δεν του άρεσε το μήνυμα. Πάμε στο τελευταίο αυτοκίνητο.